άγγελος εξάγγελος μας ήρθε από μακριά, γερμένος πάνω σε ένα δεκανίκι. Δεν ήξερε καθόλου, μα καθόλου να μιλά, και είχε γλώσσα μόνο για να κρύφει. Κανένα που μας έφερε ήταν όλα μια ψευτιά, να ακούγονταν ευχάριστα στα αυτή μας, γιατί μοιάζε μ' αλήθεια η κάθε του ψευτιά, κι ακούγοντας ησύχαζε στη ψυχή μας. Έστησε το κρεβάτι του πίσω απ' την αγορά και έλεγε καλαπούρια στις ταβέρνες. Μπαινόβγαινε και φάτος στα κουρία και στα λουτρά και χάζευε τα ψάρια μες στις τέρνες. Και πέρασε ο χειμώνας κι ήρθε η καλοκαιριά, ύστερα πάλι ξανάρθανε τα κρύα, ώσπου κάποιο βραδάκι βρέτη του ήρθε ξαφνικά κι άρχισε να φωνάζει μαζί με μανία. Τα πόδια μου καήκανε σ' αυτή την ερημιά, η νύχτα εναλλάσσεται με νύχτα. Τα νέα που σας έφερα σας χάιδεψαν τα αυτιά, απέχουνε πολύ απ' την αλήθεια. Αμέσως καταλάβαμε τι πήγαινε να πει και του είπαμε να φύγει βιασμένα, αφού δεν είχε νέα ευχάριστα να πει.